Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε. Τρίτη 15 Σεπτεμβρίου. Καλώς ήρθατε στις δημοσκοπήσεις, στην καθημερινή σας ενημέρωση εδώ μέσα από την τηλεοπτική συχνότητα του Attica TV. Θα δούμε τα θέματα της επικαιρότητας. Να σας πω αυτή τη στιγμή ότι υπάρχει μεγάλη φωτιά σε εξέλιξη στον Ασπρόπυργο. Θα σας δώσουμε σε λίγα λεπτά και εικόνα από την φωτιά και όλες τις πληροφορίες που υπάρχουν σύμφωνα με το ρεπορτάζ που κάναμε πριν από λίγα λεπτά. Επίσης, περιμένουμε με μεγάλη ανυπομονησία τις ανακοινώσεις που θα γίνουν στις 6 το απόγευμα, γιατί όπως όλα δείχνουν, έχουν κλειδώσει από την πρωινή σύσκεψη στο Μέγαρο Μαρσίμου έκτακτα περιοριστικά μέτρα για δήμους που φαίνεται ότι υπάρχει αυξημένο υλικό φορτίο, δήμους της Αττικής. Θα σας πούμε σε λίγα λεπτά ποιοι είναι αυτοί οι δήμοι και θα δούμε μαζί και ποια μέτρα, σύμφωνα με τις πληροφορίες που υπάρχουν, προκρίνονται από τους δημοσιολόγους και έχουν εγκριθεί από την ίδια την κυβέρνηση. Δίνω πολύ σύντομα τρόπους επικοινωνίας. Φυσικά θα δούμε και όλα τα θέματα της επικαιρότητας. Θα έχουμε και το αυτοδιοικητικό κομμάτι της εκπομπής, όπως κάνουμε καθημερινά, αλλά και το πολιτικό κομμάτι της εκπομπής. Θα δούμε και τι απάντησε χθες ο Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος σχετικά με όλο αυτό που έχει προκύψει σήμερα, από χθες μάλλον. Αλλά πολύ περισσότερο σήμερα μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για τις μάσκες, οι οποίες δεν είχαν το κανονικό μέγεθος, αλλά και ποια είναι η απάντηση του αρμόδιου Υπουργείου, γιατί από εκεί δόθηκαν επί της ουσίας οι διαστάσεις για τον διαγωνισμό που έγινε, που διεξήχθη. Να δώσουμε λοιπόν τρόπους επικοινωνίας. Δημοσκοπήσεις παπάκι Attica TV GR στο Twitter, στο Facebook Δημοσκοπήσεις Attica TV. Το email της εκπομπής είναι το δημοσκοπήσεις παπάκι Attica TV.gr. 211-27-0711 το τηλέφωνο μας για να καλείτε και να δίνετε το δικό σας ρεπορτάζ. Θέλω να πω σε αυτό το σημείο και είναι πολύ σημαντικό ότι θέλουμε το δικό σας ρεπορτάζ. Καλείτε καθημερινά, μας δίνετε πληροφορίες. Μάλιστα, μας βοηθάτε πάρα πολύ και στα μέσα κοινωνικής μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, γιατί και οι εικόνες που θα παρακολουθήσουμε σε λίγα λεπτά από τη φωτιά στον Ασπρόπυργο είναι από χρήστη μέσου κοινωνικής δικτύωσης. Θα τα πούμε όλα αυτά σε λίγα λεπτά. Να τελειώσουμε τους τρόπους επικοινωνίας. Δημοσκοπήσεις Attica TV, το κανάλι μας στο YouTube και www.atticatv.gr, ηλεκτρονική μας διεύθυνση, για να μπορείτε να παρακολουθείτε τις εκπομπές μας. Να κλείσω και με το διαγωνισμό πάρα πολύ σύντομα για να στέλνετε, γιατί ολοκληρώνεται ουσιαστικά στις 18 Σεπτεμβρίου ο διαγωνισμός μας. Πάρα πολύ εύκολα μπορείτε να στέλνετε μήνυμα ή εκκενό ονοματεπώνυμο στο 54888 ή εναλλακτικά μπορείτε να παίρνετε τηλέφωνο σε αυτό το τηλέφωνο που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης σας, 901-901-4463. Κατάφερα και το είδα και από την οθόνη, όπου μπορείτε να καλείτε είτε από σταθερό είτε από κινητό και να συμμετέχετε σε ένα μεγάλο διαγωνισμό που θα γίνει στις 18 Σεπτεμβρίου. Να κερδίσει μπαίνετε σε μια κλήρωση. Κερδίζει ένας υπερτυχερός μια πλήρη υποτροφία στα ΙΕΚ Α, αλλά και τέσσερις υπερτυχεροί κερδίζουν από 50% έκπτωση στα δίδακτρά τους. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά να δούμε τις πληροφορίες που έχουμε. Θα ξεκινήσω όμως, επειδή συλλέγουμε συνέχεια πληροφορίες σχετικά με τη φωτιά, ή μάλλον όχι, επειδή είναι μεγάλο θέμα, να ξεκινήσουμε από τη φωτιά. Θα παρακαλώσω τους αγαπητούς συναδέλφους να αλλάξουμε λίγο τη ροή της σκαλέτας, γιατί είναι σε εξέλιξη, είναι οι πληροφορίες που έχουμε πριν από λίγα λεπτά. Είναι μια μεγάλη φωτιά στον Ασπρόπυργο, είναι σε εξέλιξη. Βρίσκεται, για να καταλάβουν όσοι βρίσκονται στην περιοχή, σε χώρο, είναι σε αποθήκη ψηλίας σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες, η οποία βρίσκεται κοντά στο υποκατασκευή κολυμβητήριο της πόλης. Άρα είναι πολύ κοντά στον οικιστικό ιστό της πόλης. Βλέπετε τις εικόνες που έχουμε καταφέρει και έχουμε συλλέξει μέσα από το διαδίκτυο. Να ευχαριστήσω και τον Κώστα τον Τζίκο για τις συγκεκριμένες πληροφορίες. Συνέχεια στέλνετε βίντεο και πληροφορίες. Βρίσκεται στο συγκεκριμένο σημείο ισχυρή πυροσβεστική δύναμη, έτσι ώστε να περιορίσει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα γίνεται τη συγκεκριμένη φωτιά, γιατί υπάρχει προβληματισμός λόγω του έφλεκτου υλικού της ξυλίας που υπάρχει στο συγκεκριμένο εργοστάσιο. Το συγκεκριμένο εργοστάσιο βρίσκεται κοντά επίσης στο 4ο Δημοτικό Σχολείο. Βλέπετε τις εικόνες, θα έχουμε στην συνέχεια και περισσότερες εικόνες, ενώ πέραν των ισχυρών πυροσβεστικών δυνάμεων βρίσκονται οι υδροφόρες του Δήμου. Έχουν σπεύσει να συνδράμουν και να βοηθήσουν στον περιορισμό της πυρκαγιάς, αλλά και η Δημοτική Αρχή Ασπροπύργου και ο βουλευτής της Δυτικής Αττικής, ο κύριος Βαγγέλης Λιάκος, και πολλοί βρίσκονται στο συγκεκριμένο σημείο, έτσι ώστε να συντονίσουν την όλη, ή μάλλον να συνδράμουν και αυτοί με τη βοήθειά τους στον περιορισμό της συγκεκριμένης
φωτιάς. Ό,τι νεότερο στη συνέχεια της εκπομπής φυσικά θα διακόψουμε και θα σας ενημερώσουμε. Αυτές είναι οι πληροφορίες που υπάρχουν μέχρι στιγμής. Δεν απειλείται κάτι άλλο, γι' αυτό γίνεται πολύ άμεσα η προσπάθεια κατάσβεσης για να μην έχουμε οτιδήποτε άλλο στην περιοχή. Επαναλαμβάνω, βρίσκεται κοντά στο υποκατασκευή κολυμβητήριο της πόλης και πίσω επί της ουσίας από το 4ο Δημοτικό Σχολείο. Υπάρχει πολύς καπνός, είναι αντιληπτό αυτό, το έχουν δει όλοι οι κάτοικοι της περιοχής. Σε λίγο ή ό,τι νεότερο προκύψει θα διακόψουμε και πάλι να σας ενημερώσουμε. Πάμε λοιπόν στην κανονική ροή της εκπομπής. Σας είπα και στον πρόλογο για οριζόντια μέτρα που σχεδιάζει η κυβέρνηση σχετικά με τη διάδοση του κορονοϊού, με τη διασπορά για να είμαι ακριβής του κορονοϊού, και θα δούμε μαζί σε κάρτα ποιες περιοχές επί της ουσίας βρίσκονται στο κόκκινο στην Αττική, υπάρχει δηλαδή μεγάλο υγειικό φορτίο, και ποια είναι τα μέτρα που προβλέπονται να πάρθουν, που έχουν σχεδόν κλειδώσει, σύμφωνα με τις πληροφορίες, στην πρωινή σύσκεψη που έγινε στο Μέγαρο Μαρσίμου. Συγκεκριμένα, λοιπόν, να δούμε και τη σχετική κάρτα. Οι περιοχές που εμφανίζουν αυξημένο υγειικό φορτίο είναι ο Δήμος Αθηναίων, ο Δήμος Πειραιά και ο Δήμος Κηφισιάς. Αυτές είναι οι τρεις περιοχές της Αττικής που εμφανίζουν αυξημένο υγειικό φορτίο. Και ποια μέτρα έχουν εισηγούνται οι λοιμοξιολόγοι στην κυβέρνηση και ποια, να δούμε ποια έχουν κλειδώσει. Λοιπόν, προτάθηκε η αναστολή υπαίθριων θεαμάτων, συναυλιών και παρενφερών πολιτιστικών ψυχαγωγικών εκδηλώσεων σε ανοιχτούς χώρους, καθώς και η αναστολή λειτουργίας κέντρων διασκέδασης με ζωντανή ροή. Περιορισμός των ατόμων που θα μπορούν να παρευρίσκονται σε ένα μυστήριο ή σε μια κοινωνική εκδήλωση που θα ακολουθεί, όπως πάρτι γάμου. Από τα 50 άτομα που προβλέπονταν μέχρι σήμερα, θα μπορούν να παρευρίσκονται λιγότερο από τα μισά και μάλλον όλα συγκλίνουν προς την για ακρίβεια στα 20 άτομα. Τέλος, περιοριστικά μέτρα εισηγήθηκαν ειδικοί και για τα καταστήματα εστίασης και τις καφετέριες, ώστε να επιτρέπονται μέχρι 4 άτομα ανατραπέζι ή 6 εφόσον πρόκειται για συγγενείς πρώτου βαθμού. Και όσον αφορά τις λαϊκές αγορές, και εκεί προβλέπονται ειδικοί περιορισμοί, στους οποίους σύμφωνα με πληροφορίες εισηγήθηκαν οι λοιμοξιολόγοι να πραγματοποιούνται για τις επόμενες 2 εβδομάδες με 50% των παραγωγών, είναι το ένα σκέλος, αλλά σύμφωνα με τις δικές μας πληροφορίες πριν από λίγη ώρα υπάρχει και το ενδεχόμενο να είναι με μεγαλύτερη απόσταση ανάμεσα στους πάγκους. Αυτά είναι τα μέτρα που εν ολίγης έχουν προταθεί από τους λοιμοξιολόγους στην κυβέρνηση και φαίνεται κατά πάσα πιθανότητα ότι θα έχουμε τις επίσημες ανακοινώσεις σε 6 ώρα, όπου θα είναι φυσικά ο κύριος Χαρδαλιάς και θα τα ανακοινώσει, όπου συγκλίνουν σε αυτή την εικόνα που σας παρουσιάσαμε πριν από λίγα λεπτά. Πάμε λοιπόν σε άλλο θέμα και πάμε κατευθείαν να δούμε τι έγινε με τις μάσκες και όλο αυτό που συνέβη με τις extra large μάσκες, μια παρτίδα συγκεκριμένη που δόθηκε σε πολλούς δήμους. Είχαμε πριν από λίγη ώρα σε εξέλιξη ακόμα το Διοικητικό Συμβούλιο της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος. Μέσω αυτού έδωσε απάντηση ο πρόεδρος του ΣΚΕΔΕ, ο κύριος Δημήτρης Παπαστεργίου, και συγκεκριμένα είπε, θα σας το μεταφέρω εγώ γιατί είναι δύσκολο επειδή είναι ακόμα σε εξέλιξη να σας δείξουμε σχετικό απόσπασμα. Ο πρόεδρος του ΣΚΕΔΕ είπε στην εισαγωγική του τοποθέτηση, από την πρώτη στιγμή είχε διαπιστωθεί το πρόβλημα με τις διαστάσεις της συγκεκριμένης κατηγορίας μασκών. Αμέσως, όπως είπε, διατυπώθηκε από την πλευρά μας. Αλλά αυτές ήταν οι προδιαγραφές που πήραμε και με αυτές ήμασταν υποχρεωμένοι να διεξάγουμε το διαγωνισμό. Από την άλλη, είχαμε και ανακοίνωση χθες από τη Γενική Γραμματεία Δημόσιας Υγείας, δηλαδή από το Υπουργείο Υγείας, όπου σε ανακοίνωση τόνιζε. Επεσήμανε ότι το λάθος έγινε εξαιτίας κακής διατύπωσης των διαστάσεων στο σχετικό διαγωνισμό, με αποτέλεσμα να εκλειφθεί ως διάσταση της μάσκας η διάσταση του υφάσματος πριν ραφτεί το τελικό προϊόν. Αναλαμβάνοντας την ευθύνη λοιπόν η Γενική Γραμματεία, σημειώνει ότι οι προδιαγραφές επαναδιατυπώθηκαν και δόθηκαν στην Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος, που έχει την ευθύνη για την προμήθεια. Ήδη έχουμε ανακοίνωση από την Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος, όπου έχει σταματήσει η παραγωγή και ξεκινάει η παραγωγή με καινούργιες διαστάσεις. Μιλάμε για ένα κομμάτι της παραγωγής. Στο σύνολο, να σας υπενθυμίσω, είναι γύρω στις 500.000 μάσκες. Αλλά επί της ουσίας το κομμάτι αυτό είναι, όχι 500, είναι 5 εκατομμύρια μάσκες. Το κομμάτι αυτό είναι 500.000 μάσκες. Είναι
μεγάλος αριθμός που έχει γίνει το λάθος, αλλά ήδη έχουμε την κινητοποίηση έτσι ώστε να διορθωθεί. Και θα πάμε σε αυτό το σημείο να παρακολουθήσουμε τι είπε για τις προδιαγραφές αλλά και για τη διανομή των μασκών ο Γενικός Γραμματέας της ΚΕΔΕ, ο κ. Δημήτρης Καφαντάρης, μιλώντας χθες εδώ στην εκπομπή. Κάναμε ελέγχους καταρχήν, οι προδιαγραφές, κύριε Λεμέτης, είχε δώσει το Υπουργείο Υγείας. Άρα λοιπόν στις διαστάσεις, ήταν οι διαστάσεις μικρές και μεγάλες, δηλαδή για μικρά παιδιά και για μεγάλα, αυτές που το Υπουργείο Υγείας έδωσε. Ένα το κρατούμε. Δεύτερο, στείλαμε όλες τις μάσκες δείγμα σε ειδικά χημεία που και δεν είχε συνηγηθεί, έτσι ώστε να γίνει αναλύσεις, ώστε να είναι η περιεκτικότητα σε μανδάκι αυτή η οποία πρέπει να είναι. Κόπηκε μια παρτίδα, θέλουμε να πούμε, στη Βόρεια Ελλάδα. Και αυτό είναι το καλό όλης αυτής της προσπάθειας, ότι πραγματικά οι έλεγχοι απέδειξαν ποιες είναι καλές, ποιες δεν είναι καλές. Όπου βρέθηκε πνευματική μάσκα, αποσύρθηκε και αντικαταστέθηκε αμέσως από καινούργια παραγγελία, η οποία έγινε σε άλλη εταιρεία. Όλα πήγαν πάρα πολύ καλά. Ήδη συνεχίζεται ακόμα και σήμερα, πρώτη εβδομάδα που μας ακολουθεί, η προμήθεια από τους προμηθευτές των μασκών, ώστε να φύγουν και νέες ποσότητες για όλη την Ελλάδα, στα νησιά μας, στους ορεινούς, περινούς δήμους, στα αστικά κέντρα και να έχουν πλέον μαθητές δύο μάσκες ακόμα και εκπαιδευτικοί. Πήγε ένα θέμα με τα ιδιωτικά σχολεία που κάποια έμειναν νομίζω το πρωί σήμερα χωρίς μάσκα, αλλά και αυτό καλύφθηκε διότι να πω και κάτι να ξέρουν και όλοι οι πολίτες και όλοι οι γονείς ότι εμείς κάναμε τον διαγωνισμό βάσει των στοιχείων που μας έδωσε το Υπουργείο Παιδείας. Δηλαδή, το Υπουργείο Παιδείας, μέσα από το My School πλατφόρμα, μας έδωσε τα στοιχεία τα οποία είχαν εγγραφεί τα μαθητές ανά Δήμο, συνολικά δηλαδή στη χώρα μας, ίσως 1,6 εκατομμύρια μαθητές και εκπαιδευτικοί. Επί τρία λοιπόν, κάναμε γύρω 4,5 εκατομμύρια μάσκες. Γι' αυτό δεν έχουμε καμία ευθύνη εμείς αν κάποιο ιδιωτικό σχολείο έμεινε εκτός. Αλλά θα καλυφθεί το επόμενο χρονικό διάστημα, είναι σίγουρο αυτό. Αυτή είναι η οδηγία από το Υπουργείο Υγείας και να ξέρετε, Δία, συγγνώμη, και να ξέρετε ότι η ΚΕΔΕ απέδειξε, χωρίς να είναι οργανισμός προμηθειών, προς Θεού, μακριά από εμάς. Είναι σημαντικό, αλλά δεν απέδειξε... είχατε να λέμε τα πράγματα γενικά όπως είναι. Δεν είχε η ΚΕΔΕ την τεχνογνωσία για ένα τόσο μεγάλο διαγωνισμό και παρόλα αυτά τον έφερε εις πέρας. Όχι, αλλά στην πρόσκληση μάλλον του Πρωθυπουργού της χώρας, του Υπουργείου Εσωτερικών και στην πρόκληση σε μια δύσκολο εγχείρημα, σε ένα μικρό χρονικό διάστημα που ακούσε τα παιδιά μας, τα παιδιά όλης της χώρας, τα καταφέραμε. Και αυτό αποδεικνύει μια ακόμα φορά, κύριε Λεμέ, ότι η αυτοδιοίκηση στα δύσκολα βγαίνει μπροστά. Δεν κρύβεται, στην πανδημία ήταν μπροστά, το προσφυγικό είναι μπροστά και παραμένει μπροστά. Σήμερα ήταν μπροστά γιατί πραγματικά ξέρει να δίνει μάχες και να κερδίζει πάνω από 10 πολίτες. Λοιπόν, ακούσαμε τα όσα είπε και ο Γενικός Γραμματέας της ΚΕΔΕ. Υπάρχουν πολλά βίντεο από τον Ασπρόπυργο, από την φωτιά. Σε λίγα λεπτά θα σας τα προβάλλουμε. Μας στέλνουν συνεχώς στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Πάμε λοιπόν να δούμε μαζί το χάρτη των κρουσμάτων, γιατί είμαστε και σε αναμονή των ανακοινώσεων από την κυβέρνηση. Πάμε να δούμε όμως τα κρούσματα όπως ανακοινώθηκαν χθες από τον ΕΟΔΗ. Συγκεκριμένα σε σύνολο 180 επιπλέον κρουσμάτων έχουμε 157 εγχώρια κρούσματα, τα 22 συνδέονται με γνωστές ηρωές. 21 κρούσματα κατά τους ελέγχους που διενεργήθηκαν στις πύλες εισόδου της χώρας, 2 εισαγόμενα κρούσματα που προσήλθαν αυτοβούλας για έλεγχο και επίσης 102 κρούσματα στην περιφέρεια Αττικής, εκ των οποίων 8 συνδέονται με σειροές, ενώ 3 αναφέρουν πρόσφατο ταξίδι στο εσωτερικό της χώρας και 8 κρούσματα στην περιφερειακή ενότητα Θεσσαλονίκης. Άρα παραμένει σταθερά. Η Αττική είναι πολύ ψηλά στον αριθμό των κρουσμάτων. 102 κρούσματα σύμφωνα με τις χθεσινές ανακοινώσεις του ΕΟΔΗ και του αρμόδιου Υπουργείου. Περιμένουμε τις ανακοινώσεις που θα γίνουν και σήμερα στο πλαίσιο όχι μόνο των κρουσμάτων αλλά και των μέτρων που θα πάρθουν σε οριζόντιο επίπεδο αυτή τη φορά. Να πάμε τώρα και να κλείσουμε και με το πολιτικό κομμάτι την ενημέρωση της ημέρας. Θα παρακολουθήσουμε ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από τα όσα είπε για το άνοιγμα των σχολείων εδώ στην εκπομπή ο κύριος Νίκος Ρωμανός, ο διευθυντής του Γραφείου Τύπου της Νέας Δημοκρατίας. Και αμέσως μετά θα παρακολουθήσουμε το νέο σήμα, όπως ανακοινώθηκε από τον ίδιο τον πρόεδρο της αξιωματικής αντιπολίτευσης, του ΣΥΡΙΖΑ. Πάμε να δούμε το πρώτο βίντεο. Θητεία, δύο θέματα έχουν πέσει στο τραπέζι και είναι σε ένα πλαίσιο πάλι
του να ξαναδούμε όλο το πλαίσιο της θητείας και της εκπαίδευσης που παίρνει κανείς αυτή τη θητεία και του τι εφόδια επαγγελματικά μπορεί να πάρει μέσα από αυτή τη θητεία και να τα χρησιμοποιήσει για να έχει ένα καλύτερο βιογραφικό όταν βγει από το στρατό και όταν βγει στην αγορά εργασίας. Μέσα λοιπόν σε αυτό το πλαίσιο είναι αφενός η θητεία στα 18 και αφετέρου η αύξηση υπό την έννοια νομίζω του να έχουμε μία καθολική θεώρηση στους 12 μήνες, δηλαδή να μην υπάρχουν οι διακυμάνσεις που υπάρχουν για κάποιες κατηγορίες που είναι στους 9 μήνες, όσον αφορά το πεζικό, έτσι, για να είμαι ξεκάθαρος. Νομίζω ότι σε αυτό το πλαίσιο γίνεται η συζήτηση και θεωρώ ότι η κοινωνία και τη στηρίζει αυτή τη συζήτηση και είναι όριμη για να γίνει ανοιχτά και να καταλήξει σε κάτι το οποίο θα στηρίζει και την οικονομία και την αμυντική εικόνα της χώρας και την κατάσταση η οποία προφανώς αλλάζει σε σχέση με την Τουρκία. Δηλαδή προφανώς με άλλες βάσεις γίνεται αυτή η συζήτηση αν έχεις μια Τουρκία όπως ήταν τα προηγούμενα χρόνια και με άλλες βάσεις με μια Τουρκία όπως είναι σήμερα και προφανώς με άλλες βάσεις αν αλλάξει πάλι η στάση η Τουρκία. Άρα λοιπόν όλοι αυτοί οι παράγοντες πρέπει να ληφθούν υπόψη σε αυτή τη δύσκολη εξίσωση και νομίζω ότι με την ίδια σοβαρότητα που έχουμε αντιμετωπίσει όλα τα ζητήματα ως τώρα και με την ίδια τόλμη, γιατί είναι τολμηρό ο Πρωθυπουργός στη ΔΕΘ να ανοίξει αυτό το ζήτημα, θα αντιμετωπίσουμε και αυτό. Όσον αφορά τα προβλήματα που προέκυψαν στα σχολεία. Όσον αφορά λοιπόν τα σχολεία, πράγματι. Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα ζήτημα που πάλι αναδεικνύει πόσο σημαντική είναι και η δημόσια τοποθέτηση καθενός, δηλαδή και η ευθύνη ενός εκάστου από το πολιτικό σύστημα, αλλά φυσικά και τον ΜΜΕ και πάλι, για να πάω και στο περιβάλλον το σχολικό, αν θέλετε, της κάθε οικογένειας. Βάζοντας μέσα φυσικά, δεν το αναφέρω γιατί το θεωρώ αυτονόητο, όλων των εκπαιδευτικών, έτσι. Τι εννοώ. Αν έχεις μία τάξη όπου έχεις, για παράδειγμα, 20 παιδιά και έχεις έναν πατέρα ή μία μητέρα η οποία φέρνει το παιδί στο σχολείο και αρχίζει και κάνει διάφορα σοου, ότι εγώ δεν το παιδί, δεν φοράει μάσκα. Κοιτάξτε, εκεί νομίζω ότι προφανώς είναι ευθύνη του εκπαιδευτικού συστήματος των εκπαιδευτικών να τηρήσουν τον νόμο που λέει ότι αυτό το παιδί δεν πρέπει να μπει στην τάξη. Αλλά επειδή καταλαβαίνω από το mentality αυτών των ανθρώπων ότι κάποιοι θα προσπαθήσουν να το αξιοποιήσουν γιατί ξέρουν ότι μπορεί να παίξει και στην τηλεόραση και να κάνουν σοου κτλ. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι είναι και ευθύνη πια του κοινωνικού συνόλου της τάξης, των γονέων, των οικογενειών, αυτά τα ελάχιστα θεωρώ παραδείγματα να απομονώνονται. Είναι λίγα, είναι αλήθεια ότι είναι λίγα. Να απομονώνονται και να απαξιώνονται. Γιατί ξέρετε, έχει σημασία αυτό στην κοινωνία μας. Το ένα είναι να τηρείται ο νόμος και το άλλο είναι να υπάρχει και η κατακραυγή που πρέπει σε τέτοιες περιπτώσεις από όλο το υπόλοιπο κοινωνικό σύνολο. Νομίζω ότι μέχρι στιγμής, καταρχάς αυτό είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο. Στην Ελλάδα θεωρώ ότι είναι σε πολύ χαμηλά ποσοστά και επίπεδα. Μάλιστα, να πάμε να κλείσουμε το κομμάτι της πολιτικής επικαιρότητας, να παρακολουθήσουμε και το νέο σήμα του ΣΥΡΙΖΑ, όπως ανακοινώθηκε μέσα από βιντεάκι που ανέρθησαν τόσο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ο ίδιος ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, όσο φυσικά και στελέχη του κόμματος. Να παρακολουθήσουμε ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα. Ο ΣΥΡΙΖΑ Πρωτευτική Συμμαχία εξελίσσεται έχοντας οδηγό του τις αξίες ενός λαού που αγωνίστηκε, δημιούργησε, αντιστάθηκε, νίκησε. Αξίες που μας καθοδηγούν σαν ένα αστέρι στον ουρανό, το οποίο μας δείχνει πάντα το δρόμο που πρέπει να διαβούμε για να φτάσουμε στον προορισμό μας. Στην Ελλάδα της προόδου, σε μια Ευρώπη των λαών της. Αυτό το αστέρι είναι για όλους μας, όπως γράφει ο Λιβαδίτης. Και σε κάθε κορυφή του είναι οι αξίες που μας εμπνέουν και μας οδηγούν. Είναι η δημοκρατία. Γιατί η συλλογική δράση, η συμμετοχή και ο αγώνας είναι το εφαλτήριο της προόδου. Γιατί χωρίς αυτά, η κοινωνία μας μετατρέπεται σε ζούγκλα, σε ένα διαρκές πείραμα κοινωνικού αυτοματισμού. Είναι η αλληλεγγύη. Γιατί πρέπει να προχωρήσουμε μαζί, χωρίς κανένας να μένει στο περιθώριο, μόνος, αβοήθητος, ξεχασμένος, σε ένα κράτος που εκπαιδεύει τους πολίτες τον κινησμό και την απάθεια απέναντι στον συνάνθρωπο.
είναι η δικαιοσύνη. Γιατί χωρίς αυτή τα προνόμια των λίγων επιβάλλονται στις ανάγκες των πολλών. Και τότε η αδικία γίνεται βίωμα, αδιαπέραστο τείχος, που πάνω του καταραίουν όνειρα, φιλοδοξίες και ο κόπος ολόκληρων γενιών. Είναι η ελευθερία, γιατί η δημοκρατία δεν φοβάται. Γιατί είναι αδιαπραγμάτευτος ο σεβασμός στην έκφραση, στον τρόπο ζωής, στη συλλογική διεκδίκηση. Γιατί η περιστολή της ελευθερίας οδηγεί στο σκοτάδι της λογοκρισίας, της φήμωσης και της καταστολής. Είναι η ισότητα. Γιατί δεν υπάρχει ευημερία και πρόοδο σε μια κοινωνία όπου σοβεί η ανισότητα και η εκμετάλλευση. Γιατί κάθε Ελληνίδα και κάθε Έλληνας δικαιούνται να έχουν ίσα δικαιώματα και ευκαιρίες για μια καλύτερη ζωή. Η αριστερά και η δημοκρατική παράταξη είναι δημιούργημα αυτών των αξιών. Ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία κάνει το βήμα στο μέλλον. Ένα μέλλον για όλους. Έλα και εσύ για να πορευτούμε μαζί. Λοιπόν, παρακολουθήσατε, αυτό είναι το κομμάτι της πολιτικής επικαιρότητας. Ισχυρότατες παραμένουν οι πυροσβεστικές δυνάμεις στην περιοχή του Ασποπύργου, που επαναλαμβάνω για όσους δεν παρακολούθησαν την αρχή της εκπομπής, έχει ξεσπάσει φωτιά σε εργοστάσιο ξυλίας κατά πάσα πιθανότητα, το οποίο βρίσκεται κοντά στο υποκατασκευή κολυμβητήριο της πόλης και πίσω από το 4ο Δημοτικό. Υπάρχει, βλέπετε και σχετικές εικόνες, όπως μας στέλνουν πολλοί τηλεθεατές στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Βλέπετε την έκταση που επί της ουσίας έχει. Έχουν σπεύσει ισχυρότατες πυροσβεστικές δυνάμεις στο σημείο. Ήδη βρίσκονται υδροφόρες και του Δήμου και συνδράμουν, έτσι ώστε να τεθεί πολύ άμεσα, να τεθεί άμεσα υπό έλεγχο. Το παρακολουθούμε στενά το θέμα. Σύμφωνα με την πληροφόρηση που έχω από την πυροσβεστική, βρίσκονται τουλάχιστον 30 πυροσβέστες με 10 οχήματα, σύν τις υδροφόρες του Δήμου. Νομίζω ότι θα καταφέρουν πολύ σύντομα να περιορίσουν την πυρκαγιά. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι πολύ είναι έφλεκτο το υλικό, αν τελικά επιβεβαιωθεί ότι πρόκειται για αποθήκη ξυλίας. Είναι πολύ έφλεκτο το υλικό. Υπάρχει μεγάλη, βλέπετε, τις φλόγες, αλλά και τον καπνό που έχει σκεπάσει σχεδόν ένα μεγάλο μέρος του Ασποπύργου. Ψυχραιμία. Νομίζω ότι πολύ σύντομα θα τεθεί υπό έλεγχο. Πάμε εμείς σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Αμέσως μετά επιστρέφουμε. Θα βρίσκεται εδώ, σε μια κανονισμένη συνέντευξη που είχαμε πριν από λίγες ημέρες, αλλά ήταν για σήμερα. Θα μας δώσει όποια εικόνα υπάρχει και ο Αντιπεριφερειάρχης Δυτικής Αττικής, ο κύριος Λευτέρης Κοσμόπουλος, αλλά θα μιλήσουμε και για όλα τα έργα φυσικά της Αντιπεριφέρειας στην οποία διοικεί. Να παρακολουθήσουμε το διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Στροφή πάλι εδώ στο στούντιο του Attica TV. Επαναλαμβάνω, όπως είπαμε και στο πρώτο μέρος, έχουμε φωτιά της εξέλιξης στον Ασπρόπυργο. Να δείχνουμε και εικόνες, να σας παρουσιάσω και τον καλεσμένο που ήταν προγραμματισμένη η συζήτηση και η συνάντηση και η συνέντευξη εδώ στο Attica TV. Βέβαια, είχαμε κάποιες εξελίξεις, οπότε αναγκαστικά θα συζητήσουμε για κάποια πράγματα, αλλά θα ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας σε επόμενη εκπομπή, γιατί φαντάζομαι κι εσείς, Αντιπεριφερειάρχα, πρέπει να πάτε στο σημείο. Είναι ο κύριος Λευτέρης Κοσμόπουλος, είναι ο Αντιπεριφερειάρχης Δυτικής Αττικής της Περιφέρειας Αττικής. Καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Είναι δύσκολη ημέρα σήμερα. Υπάρχει φωτιά σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή στον Ασπρόπυργο. Βρισκόμουν ήδη εκεί, όπως έχετε φαντάζομαι ενημερώσει το κοινό. Είναι μια κάβα η οποία. Καλά έχει... κάνετε και το διευκρινίζετε, γιατί η πρώτη εικόνα που είχαμε, Αντιπεριφερειάρχα, είναι ότι είναι αποθήκη της ηλίας. Όχι, απλά έχει πολλές παλέτες στο περιβάλλον χώρο της αποθήκης. Έχει μπει αυτή τη στιγμή που μιλάμε η φωτιά, έχει μπει μέσα στον εσωτερικό χώρο. Έχουν εσπεύσει από όλες τις δήμους της Δυτικής Αττικής υδροφόρες, τις οποίες έχει καλέσει η πολιτική προστασία της περιφέρειας. Ό,τι έχει ζητήσει η πυροσβεστική από υδροφόρες της περιφέρειας βρίσκονται στο σημείο. Έχουμε τον υπεύθυνο πολιτικής προστασίας. Ήμουν νωρίτερα εγώ εκεί. Θα ξαναπάω μόλις φύγω από εδώ. Και είμαστε πάνω στο ζήτημα. Ελπίζω πολύ σύντομα
να σβήσει αυτή η φωτιά, γιατί μην ξεχνάμε ότι είναι μέσα δίπλα στον ιστό της πόλης του Ασπροπύργου. Είναι σημαντικό αυτό που λέτε και για να το προσδιορίσω και για τους τηλεθεατές, επειδή πραγματικά τώρα όλος ο Ασπρόπυργος έχει συντονιστεί με την εκπομπή για να μάθει περισσότερες πληροφορίες. Βρίσκεται κοντά στο υποκατασκευή κολυμπητήριο της πόλης και πίσω από το 4ο Δημοτικό Σχολείο. Βλέπετε και σχετικές εικόνες από βίντεο που εσείς οι ίδιοι τηλεθεατές μας έχετε στείλει. Εγώ αυτό που θέλω να πω για τη φωτιά είναι ότι έχει τεράστιο θερμικό, όπως φαίνεται τώρα που βλέπω στο βίντεο. Έχει τεράστιο θερμικό φορτίο και ακόμα και οι πυροσβέστες είναι πάρα πολύ δύσκολο να πλησιάσουν το σημείο της φωτιάς. Πάντως είναι ισχυρές οι πυροσβεστικές δυνάμεις. Ήδη η πυροσβεστική κάνει λόγο για 30 πυροσβέστες με 10 οχήματα. Το παρακολουθούμε στενά. Βάζουμε μία άνω τελεία φυσικά στους τηλεθεατές να πούμε ότι νεότερο θα τους ενημερώσουμε από εδώ και πέρα. Θα συμπτύξουμε επί της ουσίας τη συζήτησή μας για να μπορείτε να βρίσκεστε εκεί πολύ άμεσα. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω, επειδή είναι και θέμα της επικαιρότητας, κυρία Αντιπεριφερειάρχα, άνοιγμα των σχολείων χθες, βρεθήκατε σε σχολεία της περιφέρειας της δικής σας. Ποια είναι η εικόνα, αν ξεκίνησαν όλα ομαλά και τι γίνεται και με το δικό σας κομμάτι όσον αφορά την περιφέρεια, που είναι η μεταφορά των μαθητών. Για πρώτη χρονιά φέτος η μεταφορά των μαθητών έγινε μέχρι και ο τελευταίος μαθητής πήγε εχθές στο σχολείο του με τις μεταφορές που έχουν γίνει διαγωνισμοί από την περιφέρεια Αττικής. Δεν υπήρχε κανένα ζήτημα το οποίο να δημιουργήσει κόλλημα. Έστω και η πιο απομακρυσμένη περιοχή της Δυτικής Αττικής, ο πιο απομακρυσμένος μαθητής πήγε στο σχολείο του εχθές. Οπότε δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, κανένα ζήτημα. Και μάλιστα θέματα που είχαν τεθεί τα προηγούμενα χρόνια και είχαν γίνει οχλήσεις από ειδικά σχολεία με παιδιά που δεν θα μπορούσαν να είναι τόσα πολλά σε λεωφορεία μεγάλα για άλλους λόγους. Έχουν τακτοποιηθεί και αυτά, έχουν σπάσει, έχουν μειωθεί οι μαθητές που βρίσκονται στα λεωφορεία και έχει λυθεί το ζήτημα αυτό. Οπότε έχει ξεκινήσει πολύ ομαλά. Πολύ ομαλά. Για πρώτη χρονιά δεν έχουμε καθυστερήσεις, δεν αφήσαμε ούτε μια μέρα χαμένη να πάει. Από χθες ξεκίνησαν και οι μαθητές είναι στα σχολεία τους. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Ένας χρόνος στη διοίκηση της Αντιπεριφέρειας Δυτικής Αττικής. Θέλω να μας περιγράψει τα βασικά έργα που έχουν γίνει αυτό το διάστημα, επιγραμματικά φαντάζομαι, αλλά το βασικότερο που θα ήθελα να μάθω εγώ, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, αλλά και οι τηλεθεατές που μας παρακολουθούν, τι προγραμματίζεται από εδώ και πέρα. Κοιτάξτε, ο πρώτος χρόνος θητείας του Περιφερειάρχη κ. Πατούλου και του Αντιπεριφερειάρχη που βρίσκεται εδώ σήμερα κοντά σας, είναι ότι έχουμε ξεκινήσει μελέτες. Είναι πολύ σημαντικό. Σκεφτείτε ότι στην Κινέτα έγινε μια καταστροφική πλημμύρα. Μια καταστροφική πλημμύρα, αλλά δεν μπορούσαμε την επόμενη μέρα το πρωί να κάνουμε κανένα αντιπλημμυρικό έργο. Και μάλιστα ο λόγος που αυτό είχε παρεξηγηθεί εκείνες τις ημέρες, αλλά στην πραγματικότητα δεν υπήρχε καμία μελέτη. Έτσι λοιπόν, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, έχει ξεκινήσει, έχει βγει ο ανάδοχος, έχουν τελειώσει, έχουμε υπογράψει σύμβαση και γίνεται η μελέτη για την οριοθέτηση και τη διευθέτηση όλων των ρεμάτων της Κινέτας, από τους Αγίους Θεοδόρους μέχρι την Κακιά Σκάλα. Είναι ένα τεράστιο έργο, το οποίο έχει ξεκινήσει η θητεία του Περιφερειάρχη Γιώργου Πατούλη. Είναι στη Νέα Πέραμο που είχε πληγεί το 2017. Ήδη έχουμε υπογράψει σύμβαση και έχει προχωρήσει η οριοθέτηση διευθέτηση των ρεμάτων στο Λουτρόπυργο, στο Νεράκι και τώρα προχωράμε στο ρέμα του Γιώργη που είχαμε και τον θάνατο το 2017. Προχωράει, είναι σε εξέλιξη η αντιπλημμυρική θωράκιση της Ελευσίνας. Έχει ολοκληρωθεί η μελέτη για το δρόμο από την Ελευσίνα, από την Μάνδρα μέχρι την Ινώη, όπου κοιτάμε να ενταχθεί σε χρηματοδότηση, θα έχουμε αποτελέσματα τον επόμενο μέσα στο μήνα. Οπότε πιστεύω θα έρθω εδώ να σας ανακοινώσω τα ευχάριστα. Να σας ανακοινώσω και τα ευχάριστα, γιατί πραγματικά είναι ένας δρόμος που απασχολεί πάρα πολύ την αρκετά χρόνια. Συζητιέται πάνω από 20 χρόνια. Προχωράμε στις απολωτριώσεις για το ορεινό τμήμα του Αλεποχωρίου. Είναι και αυτό ένα έργο που έχει ξεκινήσει, σκεφτείτε, τέλη της δεκαετίας του 90, η μελέτη του. Οπότε τώρα θα κηρύξουμε τη ζώνη απολωτρίωσης του συγκεκριμένου έργου, ώστε να μπορέσουμε άμεσα με την πρώτη δυνατότητα να το χρηματοδοτήσουμε. Άρα μιλάμε για έργα τα οποία θα αλλάξουν τη Δυτική Αττική. Έργα τα οποία δεν έχουν γίνει τα τελευταία 30 χρόνια. Που στοχεύουν, φαντάζομαι. Που στοχεύουν στην τουριστική αναβάθμιση, στην οδική ασφάλεια και στην πρόσβαση των κατοίκων τουλάχιστον εντός της Δυτικής Αττικής. Να μειώσουμε τις αποστάσεις. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι αν γίνει ο δρόμος που θα πηγαίνει στα Βίλια, τα Βίλια από την Ελευσίνα θα είναι ένα τέρατο. Οπότε έχουμε στοχεύσει σε τέτοια έργα. Θα μπορούσαν να αναπτυχθούν οι περιοχές όπως είναι οι Ερυθρέες, τα Βίλια. Οπότε αυτομάτως θα είναι ένας κοντινός προορισμός και για τον Αθηναίο. Και παράλληλα, σε εξέλιξη, φαντάζομαι, βρίσκονται και τα αντιπλημμυρικά που είναι στη. Ολοκληρώθηκαν. Έχουν δοθεί σε λειτουργία τα αντιπλημμυρικά της Μάνδρας, όπου είχαν ξεκινήσει. Και αυτές τις ημέρες θα δοθεί και το κομμάτι, το δικό κομμάτι, από την Αττική Οδέως στο 5ο χιλιόμετρο, από το 5500,
που είναι ο δρόμος, το πρώτο κομμάτι της Μάνδρας. Είναι μεγάλο. Άρα μιλάμε για έργα τα οποία είναι εκατομμυρίων. Μιλάμε για μελέτες οι οποίες τρέξανε σε χρόνο ρεκόρ, δηλαδή οι μελέτες από το μηδέν θα μπορέσουν στο τέλος της θητείας να έχουμε έργα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Αυτό είναι εντυπωσιακό γιατί το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, γιατί είστε χρόνια στη δημόσια διοίκηση. Δεν είστε, από πριν δηλαδή γίνεται την περιφερειάρχη. Πόσο δύσκολες είναι αυτές οι διαδικασίες και ειδικά όταν μιλάμε για έργα τα οποία είναι τόσο πολλών εκατομμυρίων ευρώ. Κοιτάξτε, οι εντολές του περιφερειάρχη είναι ότι ξεκινάμε με μελέτη και με μελέτη η οποία θα μπορέσει να έχει χρηματοδότηση. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Να μην φτιάχνουμε μελέτες για να τις κοιτάμε. Δηλαδή, σκεφτείτε τώρα ότι και επίσης προχωράμε επικαιροποίησεις μελετών οι οποίες έχουν πληρωθεί εκατομμύρια τα περασμένα χρόνια και δεν έχουν προχωρήσει. Οπότε αυτές θέλουν μια επικαιροποίηση για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε και αυτές. Στηρίζετε, φαντάζομαι, όλους τους Δήμους της Δυτικής Αττικής. Στο Ακέραιο. Στο Ακέραιο, χωρίς καμία εξαίρεση. Έργα αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη και στους 5 Δήμους της Δυτικής Αττικής. Έχουμε αναλάβει πρωτοβουλίες και τρέχουν διαγωνισμοί που είναι η συντήρηση του οδικού δικτύου που έχει η Δυτική Αττική. Είναι 180 χιλιόμετρα περίπου. Που εκεί θα μου επιτρέψετε, Αντιπεριφερειάρχη, νομίζω είναι και το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχει η Δυτική Αττική. Δηλαδή το κακό, αν θέλετε, οδικό δίκτυο, το οποίο ειδικά σε περιοχές όπως είναι τα Μέγαρα, για παράδειγμα, είναι ζωτική σημασία. Εσείς τον Ασπρόπυργο το γνωρίζετε. Τηλεοφόρο ΝΑΤΟ. Φτιάξαμε μεγάλα κομμάτια, ασφαλτοστρώσαμε, τα οποία επί χρόνια είχαν ζητήματα. Δεν είχαν γίνει παρεμβάσεις. Ή όπως είναι πίσω από τα δηληστήρια, η περιφερειακή Εγάλεως, στο σημείο που υπήρχε κατηφορά και φεύγαν όλα τα αυτοκίνητα. Τα διορθώσαμε. Βάλαμε μπαρές σε επικίνδυνα σημεία. Κάναμε αποψηλώσεις 2 φέτος το καλοκαίρι σε όλο το δικό δίκτυο της Δυτικής Αττικής και κάναμε και συλλογή των σκουπιδίων για να μην υπάρχει κίνδυνος πυρκαγιάς και ευπρεπισμού του οδικού δικτύου. Βάλαμε πινακίδες οι οποίες υπήρχαν ζητήματα σοβαρά. Ασφαλτοστρώσαμε δρόμους της περιφερειακής ενότητας που βρισκόντουσαν εντός αστικού ιστού, όπως είναι στη Μαγούλα, η Ρώμη Πολυτεχνείο, κεντρικός δρόμος. Κεντρικός, πολύ κεντρικός. Όχι πιο κεντρικός δρόμος της Μαγούλας. Ασφαλτοστρώθηκε, διαγραμμίστηκε και ό,τι έχουμε στα χέρια μας που ανήκει στην αρμοδιότητα της περιφερειακής ενότητας και της περιφέρειας Αττικής, να είστε σίγουροι ότι μέχρι το τέλος της θητείας δεν θα έχει τελείως διαφορετική εικόνα από ό,τι είχε σήμερα. Και μία τελευταία κουβέντα για να σας αποδεσμεύσω. Το είπα και πριν, ολοκληρώνουμε πιο γρήγορα τη συζήτησή μας. Ήταν πολλά τα θέματα που ήθελα να συζητήσουμε, αλλά αντιλαμβάνονται και οι τηλεθεατές την κατάσταση. Προσφάτως δώσατε σε όλους τους Δήμους της Δυτικής Αττικής και απορριμματοφόρα, καφέ απορριμματοφόρα και καφέ κάδους. Είναι έτοιμοι οι Δήμοι της Δυτικής Αττικής για την εναλλακτικό τρόπο διαχείρισης των απορριμμάτων? Τουλάχιστον στο κομμάτι που σας αναλογεί. Και να μην είναι έτοιμοι, πρέπει να μπουν στην σκέψη και στη φιλοσοφία της ανακύκλωσης. Δώσαμε γι' αυτό το λόγο, ο Περιφερειάρχης θα δώσει από ένα απορριμματοφόρο σε όλους τους Δήμους Αττικής. Η Δυτική Αττική ήδη έχει απορριμματοφόρα και οι 5 Δήμοι της Δυτικής Αττικής από ένα απορριμματοφόρο συλλογής βιοαποβλήτων, τα οποία θα συγκεντρώνονται στη φυλή και θα γίνεται κομποστοποίηση και θα γίνεται ένα χρήσιμο υλικό και δεν θα πηγαίνει για θάψιμο όπως πήγαιναν όλα τα τελευταία χρόνια. Όπως επίσης έχει μοιράσει κάδους ανταποδοτικής ανακύκλωσης για όλους τους εσωτερικούς χώρους των δημοσίων κτηρίων. Έχουν γίνει απαραίτητες. Έχουν γίνει σε όλους τους Δήμους, ούτως ώστε να έρθουμε σε μια νέα εποχή. Όπως είπε και ο Περιφερειάρχης, το 2020 το έχει ονομάσει έτος ανακύκλωσης. Οπότε δουλεύουμε όλοι για αυτό το σκοπό. Προς αυτή την κατεύθυνση. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Με συγχωρείτε που πρέπει να φύγω. Έκατσα τόσο λίγο. Το αντιλαμβανόμαστε. Ήρθα επειδή το είχαμε προγραμματίσει. Θα ξαναεπιστρέψω στο σημείο. Ήρθατε και μας δώσατε και το ρεπορτάζ ακριβώς πώς είναι η κατάσταση. Να σας ευχαριστήσω θερμά. Φυσικά θα έχουμε την ευκαιρία το επόμενο διάστημα να πούμε για πολλά θέματα ακόμα περισσότερα και πολλά έργα με πολύ περισσότερες λεπτομέρειες. Στη διάθεσή σας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να επιστρέψω εγώ στο θέμα, να βλέπουμε εικόνες. Μας είπε και εδώ ο Αντιπεριφερειάρχης πριν από λίγα λεπτά ότι είναι μάλλον κάβα η συγκεκριμένη, οπότε αντιλαμβάνεστε τα υλικά που υπάρχουν μέσα. Η φωτιά, υπάρχουν και παλέτες στο συγκεκριμένο σημείο. Ήδη έχουν σπεύσει ισχυρότατες πυροσβεστικές δυνάμεις έτσι ώστε να περιορίσουν τη φωτιά. Έχει, σύμφωνα με την πρώτη ενημέρωση που υπήρχε, ήταν 30 πυροσβέστες. Ήδη ενημερώνει η πυροσβεστική υπηρεσία ότι έχουμε ενίσχυση των πυροσβεστικών δυνάμεων στο σημείο. Μιλάμε για 40 πυροσβέστες πια και όχι για 30 και 15 οχήματα, όχι 10 που ήταν νωρίτερα. Επίσης, μας είπε και ο Αντιπεριφερειάρχης της Δυτικής Αττικής, ο κύριος Κοσμόπουλος, πριν από λίγα λεπτά,
ότι έχουν σπεύσει και υδροφόρες από όλους τους Δήμους της Δυτικής Αττικής, τόσο του Δήμου Ασποπύργου όσο και των όμορων Δήμων, έτσι ώστε να περιορίσουν όσο πιο γρήγορα γίνεται την συγκεκριμένη φωτιά. Υπενθυμίζω ότι βρίσκεται κοντά στο κολυμβητήριο, στο υποκατασκευή κολυμβητήριο του Δήμου Ασπροπύργου, πίσω από το τέταρτο δημοτικό. Το θετικό της υπόθεσης, αν θέλετε, το θετικό μέσα σε όλα αυτά της υπόθεσης, ότι υπάρχουν άδεια χωράφια στο ενδιάμεσο, οπότε μπορεί να γίνει πιο άμεση η κατάσβεση και να μην δεν υπάρχουν παρακείμενα κτίρια, τουλάχιστον αυτή την πληροφόρηση έχω. Βέβαια, εσείς μας στέλνετε το καλύτερο ρεπορτάζ και νομίζω και ότι ο Περιφερειάρχης πριν από λίγα λεπτά μας έδωσε την διάσταση. Ενδεχομένως, μέχρι να κλείσουμε οτιδήποτε νεότερο έχουμε, θα επανέλθουμε για να σας το μεταδώσουμε. Να πάμε, επειδή την επόμενη εβδομάδα είναι επειδή από αύριο ξεκινάει η Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Κινητικότητας, 16 με 22 Σεπτεμβρίου. Και στο Δήμο Ασπροπύργου έχουν προγραμματιστεί πάρα πολλές δράσεις για το συγκεκριμένο, για την Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Κινητικότητας, αλλά εμείς είμαστε και χορηγοί επικοινωνίας και σε άλλους Δήμους, να παρακολουθήσουμε, γιατί ένας εναλλακτικός τρόπος μετακίνησης είναι και το ηλεκτρικό ποδήλατο. Εδώ μέσα από την εκπομπή, επειδή θέλουμε τα ρεπορτάζ μας να είναι βιωματικά, είδαμε πώς λειτουργεί το ηλεκτρικό ποδήλατο, μάθαμε όλες τις πληροφορίες που υπάρχουν και αυτό θα σας παρουσιάσουμε εντός ολίγων λεπτών, όπου μας μιλάει εδώ στην κάμερα του Attica TV ο υπεύθυνος εταιρικών πωλήσεων της Cosmo Ride, ο κύριος Χρήστος Σκουλαρίκος. Να παρακολουθήσουμε τι μας είπε. Μέσω της Cosmo Ride, που είναι μια νέα επιχειρηματική δραστηριότητα της εταιρείας Cosmo Car, επιχειρούμε να εισάγουμε το ηλεκτρικό ποδήλατο στην Ελλάδα ως ένα εναλλακτικό μέσο μετακίνησης. Διότι ουσιαστικά αυτό είναι. Δεν είναι μόνο ένα ποδήλατο όπως το έχουμε παραδοσιακά στο μυαλό μας. Αυτή είναι η επιδίωξή μας. Αυτό προσδοκούμε και το μέχρι τώρα ενδιαφέρον του κόσμου δείχνει ότι πραγματικά υπάρχει και η ανάγκη, αλλά υπάρχει ουσιαστικά και το πρόσφορο έδαφος να το αγαπήσουμε στην Ελλάδα και φυσικά να υποφεληθούμε των ωφελιών του ηλεκτρικού ποδήλατου. Το ηλεκτρικό ποδήλατο ουσιαστικά μπορεί να μας πάει σε σημεία τα οποία με ένα απλό συμβατικό ποδήλατο δεν είχαμε φανταστεί ότι μπορούμε να πάμε. Ουσιαστικά δίνει δυνατότητα να μετακινηθούμε είτε από και προς το χώρο εργασίας μας. Μας δίνει τη δυνατότητα να αθληθούμε, διότι μπορούμε εμείς να επιλέξουμε το ποσοστό της υποβοήθησης από τον ηλεκτροκινητήρα. Άρα, όταν θέλουμε να πάμε τη βόλτα μας, να πάμε τη βόλτα μας. Όταν θέλουμε να πάμε για τα ψώνια μας, να πάμε για τα ψώνια μας χωρίς να κουραστούμε. Να πάμε και να γυρίσουμε από τη δουλειά μας χωρίς καν να υδρώσουμε, αλλά να κάνουμε και την άθλησή μας όπως εμείς επιθυμούμε. Απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες, δεν υπάρχει ηλικία, και αυτό γιατί, αν όχι όλοι, οι περισσότεροι εξ ημών είναι εξοικειωμένοι με το κομμάτι του ποδηλάτου. Δεν διαφέρει σε κάτι από ένα απλό ποδήλατο, πέραν του γεγονότος ότι υπάρχει μια μπαταρία και ένας ηλεκτροκινητήρας που πολλαπλασιάζει ουσιαστικά τη δύναμη που ασκούμε εμείς στα πετάλια. Μάλιστα. Ακούσατε τι μας είπε για το ποδήλατο, το ηλεκτρικό ποδήλατο. Εμείς συνεχίζουμε την ενημέρωση και σχετικά με την φωτιά στον Ασπρόπυργο. Σε λίγα λεπτά θα σας δείξουμε και νεότερες εικόνες από το σημείο. Δείχνει πραγματικά, τουλάχιστον σύμφωνα με τις εικόνες που υπάρχουν, ότι είναι μεγάλη αιστεία. Όπως είπε και ο Αντιπεριφερειάρχης πριν από λίγα λεπτά, είναι μεγάλο το θερμικό φορτίο στη συγκεκριμένη περίπτωση. Μάλιστα, δυσχεραίνει και την δουλειά και την επιχείρηση των πυροσβεστικών δυνάμεων. Επαναλαμβάνω, είναι όχι σε αποθήκη, είναι σε κάβα στον Ασπρόπυργο. Έχουν πάρει φυσικά και οι παλέτες που βρίσκονται απ' έξω. Ήδη όμως έχει προχωρήσει η φωτιά μέσα. Και όπως αντιλαμβάνεστε, όταν μιλάμε για κάβα, μιλάμε φυσικά και για έφλεκτα υλικά, που αυτό δυσκολεύει ακόμη περισσότερο την κατάσταση. 40 πυροσβέστες βρίσκονται στο σημείο, 10, 15 οχήματα της πυροσβεστικής.
αλλά και όλες οι υδροφόρες των όμορων δήμων, αλλά και του Δήμου Ασπροπύργου, έχουν σπεύσει στο σημείο. Όταν θα είμαστε έτοιμοι να δούμε σχετικές εικόνες, θα με ενημερώσουν οι αγαπητοί συνάδελφοι απ' έξω για να τις προβάλλουμε. Έχουμε συνεχώς, μας στέλνετε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, να τις δούμε λοιπόν τις εικόνες, τις έχουμε να τις δούμε. Είναι ενδεικτικό της κατάστασης, βλέπετε πόσο, βλέπετε και τους πυκνούς καπνούς, βλέπετε και τις φλόγες, βλέπετε και το σημείο στο οποίο έχει, υπάρχει, είναι σε εξέλιξη αυτή η φωτιά στον Ασπρόπυργο. Ένα μεγάλο μέρος του καπνού έχει σκεπάσει την περιοχή. Έχουν σπεύσει ισχυρότατες, επαναλαμβάνω, πυροσβεστικές δυνάμεις για να θέσουν όσο το δυνατόν πιο γρήγορα την φωτιά σε υποέλεγχο. Βέβαια, αντιλαμβάνεστε ότι είναι δύσκολη κατάσταση. Είναι σε σημείο που βρίσκεται στον οικιστικό ιστό της πόλης και αυτό να το επισημάνουμε. Βρίσκεται πολύ κοντά στο υποκατασκευή κολυμβητήριο, αλλά και στο 4ο Δημοτικό Σχολείο Ασπροπύργου. Οι εικόνες, νομίζω, μιλούν από μόνες τους. Ό,τι νεότερο μέχρι το κλείσιμο της εκπομπής, εμείς θα σας ενημερώνουμε, δείχνουμε συνεχώς εικόνες από το σημείο. Η πληροφόρηση που έχουμε μέχρι αυτή τη στιγμή είναι ότι είναι ισχυρές, πολύ ισχυρές οι πυροσβεστικές δυνάμεις. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί τις επόμενες ώρες, τα επόμενα λεπτά. Ό,τι νεότερο φυσικά θα διακόψουμε να σας ενημερώσουμε. Πάμε σε αυτό το σημείο να δούμε και θα συνεχίσουμε με τη δραστηριότητα της Περιφέρειας Αττικής. Είχαμε παράδοση καφέ κάδων και απορριμματοφόρων σε διάφορους δήμους της Περιφέρειας Αττικής και θα πάμε να δούμε μαζί την παράδοση απορριμματοφόρου και καφέ κάδων στο Δήμο Κεσαριανής. Το παρακολουθούμε και επιστρέφουμε. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ στην ιστορική πόλη της Κεσαριανής σε έναν πολύ σημαντικό δήμαρχο αυτοδιοικητικό, στον Χρήστο Φωσκόπουλο, που κάνει την δική του προσπάθεια να αναβαθμίσει την πόλη και εμείς είμαστε κοντά του συμμαχοί του. Δίδοντας αφενός με ένα υπερσύγχρονο απορριμματοφόρο για τους καφέ κάδους και τα βιοπόβλητα και είμαι σίγουρος και ο ίδιος και οι συνεργάτες του μαζί με τους πολίτες θα δημιουργήσουν ένα καλό πρόθεμα και ένα καλό πρόσημο στην προσπάθεια που κάνουμε για την πράσινη περιφέρεια της Αττικής, ώστε να γίνει πρότυπη όχι μόνο στην Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη. Είναι σαφές ότι και η καφεκάδη, αλλά και η κάδη εσωτερικής ανακύκλωσης, εσωτερικού χώρου που διατίθενται, θα πιάσουν τόπο. Είμαστε απολύτως σίγουροι γι' αυτό και μέσα από το παρατηρητήριο, από το φθινόπωρο, θα αναδειχθεί ότι η πόλη της Κεσαριανής, οι πολίτες τους με ιδιαίτερη οριμότητα θα συμβάλλουν τον καλύτερο δυνατό τρόπο τους για να κάνουμε μια διαφορετική διαχείριση των στερεών απόβλητων. Καλή δύναμη, Δημαρχέ μου, τα καλύτερα. Να καλωσορίσουμε και να ευχαριστήσουμε συνάμα τον Γιώργο Πατούλη, Περιφερειάρχη Αττικής, για την παρουσία του, αλλά κυρίως για την προσφορά του απορριμματοφόρου για τα βιοαποδομήσιμα. Πάντα έλεγα ότι παρά τα προβλήματα πρέπει να κοιτάμε μπροστά. Πάντα έλεγα ότι αν μας λείπουν πόροι, αν μας λείπει έμψυχο υλικό, αν μας λείπει η λιγοτεχνική υποδομή, εντούτοις είμαστε υποχρεωμένοι να γυρίσουμε σελίδα. Για το περιβάλλον, για την πόλη, για την περιφέρεια, για τη χώρα. Θεωρώ ότι ο κόσμος θα αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια και κοιτάμε το μέλλον με πράσινο μάτι, με πράσινη ματιά. Και αισιοδοξία. Και αισιοδοξία. Προχωράμε. Να είμαστε καλά. Μάλιστα, παρακολουθήσαμε και την παράδοση απορριμματοφόρου στο Δήμο Κεσαριανής από την Περιφέρεια Αττικής, στον κύριο Βοσκόπουλο, το Δήμαρχο Κεσαριανής. Έχει διακοπεί σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε. Εγώ συνεχίζω την μετάδοση σχετικά και με αυτό θα κλείσουμε, παιδιά, με την φωτιά στον Ασπρόπυργο. Λόγω της φωτιάς διακόπηκε η κυκλοφορία των οχημάτων στο ύψος της οδού Κριεζή, τόσο στη λεωφόρο ΝΑΤΟ, όσο και στην οδό Κωνσταντίνου Καραμαλή. Είναι η ενημέρωση που υπάρχει μέχρι στιγμής. Οδός είναι η κυκλοφορία των οχημάτων στο ύψος της οδού Κριεζή, τόσο στη λεωφόρο ΝΑΤΟ, όσο και στην οδό Κωνσταντίνου Καραμαλή. Είναι το σημείο, επαναλαμβάνω, που είναι σε εξέλιξη συγκεκριμένη φωτιά. Είναι κοντά στο 4ο Δημοτικό Σχολείο Ασπροπύργου και κοντά στο υποκατασκευή κολυμβητήριο της πόλης. Είναι δηλαδή στον οικιστικό ιστό.
και να επαναλάβω για άλλη μια φορά ότι είναι η φωτιά είναι σε εξέλιξη σε κάβα που βρίσκεται στο συγκεκριμένο σημείο. Δεν ξέρω αν έχουμε κάποια άλλη πληροφόρηση ή κάτι να επισημάνουμε, παιδιά, στους τηλεθεατές. Δεν ξέρω αν έχουμε καμία... Μάλιστα, σύμφωνα με τελευταία ενημέρωση και με αυτό θα κλείσουμε και θα σας ευχαριστήσω, υπάρχει εικόνα ότι είναι πολύ καλύτερη κατάσταση και μάλλον πάμε προς το να είναι υπό έλεγχο η φωτιά, προς κατάσβεση. Σίγουρα όμως τα έφλεκτα υλικά είναι κάτι το οποίο απασχολεί πάρα πολύ τους, τους πυροσβέστες, γιατί αντιλαμβάνεστε μιλάμε για μια κάβα που έχει φυσικά πολύ δυνατά και έφλεκτα υλικά. Μακάρι να πάνε όλα καλά. Εμείς σε αυτό το σημείο σας ευχαριστούμε πολύ καταρχήν που σπεύσατε κατευθείαν να μας ενημερώσετε και μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης με τα βίντεο που στέλνετε, που στείλατε. Γιατί όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, εσείς είστε οι καλύτεροι ρεπόρτερς και μας δίνετε πολύ τροφή για ρεπορτάζ. Σας ευχαριστούμε θερμά. Ακολουθεί Σοφία Μίτιλη και Υπάρχει Λύση. Και αμέσως μετά και εμείς θα είμαστε πάλι εδώ αύριο στις 2:30. Καλή συνέχεια σε όλους.